Στις παρουσιάσεις του Comic Street προσπαθούμε να γράφει ο καθένας από εμάς την πραγματική του άποψη με βάση το προσωπικό του γούστο, ειλικρινά και κριτικά, με όσα αρνητικά και θετικά στοιχεία μπορεί να έχει αυτή. Σεβόμαστε πλήρως το έργο, την προσπάθεια και τον κόπο κάθε δημιουργού και σε καμία περίπτωση δεν επιθυμούμε να μειώσουμε την αξία αυτών. Παρ' όλα αυτά, μακριά από εμάς οποιαδήποτε προσπάθεια εξευγενισμού και δημοσίων σχέσεων. Πάνω απ' όλα θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς. Όταν είσαι ειλικρινής με τους άλλους και με τον εαυτό σου, η ζωή είναι πολύ πιο εύκολη, λιγότερο πολύπλοκη και πολύ πιο όμορφη. The Ballad of Hallow Jones. Σενάριο Alan Moore. Σχέδιο Ian Gibson. Πρώτη έκδοση στο περιοδικό 2000 AD. Το βίντεο αυτό βασίζεται στην ανασκόπηση που πραγματοποίησε ο Λεωνίδιο στο forum comicstreet.gr. Για να διαβάσετε το αυθεντικό κείμενο, επιλέξτε το link στην περιγραφή. Βρισκόμαστε στα μέσα του 50ου αιώνα και η 18χρονη Hallow Jones ζει μαζί με 3 φίλες της σε ένα μέρος που λέγεται The Hoop, το οποίο βρίσκεται στην ανατολική ακτή των σημερινών Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Ένα μέρος που δημιουργήθηκε από τους κυβερνώντες προκειμένου να μαζέψουν εκεί τα μιλιούνια των ανέργων που δεν ήξεραν τι να τους κάνουν. Φυσικά εκεί δεν υπάρχουν δουλειές παρά μόνο πιστωτικές μονάδες, που καλύπτουν τις βασικές ανάγκες και περιστασιακά κάποιο μικρό καταναλωτικό όργιο. Μία από τις φίλες της βρίσκεται δολοφονημένη. Brenna, are you? Μια άλλη γίνεται μέλος μιας αίρεσης Oh, Ludi! και η ίδια η Hallow μαζί με την τρίτη φίλη της αποφασίζουν να εγκαταλείψουν τη γη με ένα διαστημόπλιο που θα ταξιδέψει στα πέραντα του διαστήματος. Η φίλη της όμως δεν θα μπορέσει να επιβιβαστεί και τελικά η Hallow θα ξεκινήσει μόνη της το ταξίδι, ή μάλλον σχεδόν μόνη της, γιατί υπάρχει και ο ρομποτικός σκύλος Toby, τον οποίο παρέλειψα να σας αναφέρω. Η ιστορία αυτή πρωτοκυκλοφόρησε στα τεύχη 376 έως 385 του 2000 AD. Οι περιπέτειες της Hallow Jones θα συνεχιστούν στα τεύχη 405 έως 415, όπου βρισκόμαστε πλέον στο 6427 και η Hallow Jones έχει γίνει θρύλος που την μελετούν στα Ινστιτούτα και στα πανεπιστήμια. Αφού διαβάσουμε μια σύντομη περίληψη του πρώτου βιβλίου, θα δούμε τις νέες περιπέτειές της, όπου θα μάθει να συνομιλεί με τα δελφίνια του διαστημοπλοίου, τα οποία καθιστούν το διαστρικό ταξίδι εφικτό, θα ανακαλύψει την αλήθεια για το φόνο της φίλης της, Toby? θα πάει στην προεδρική σουίτα, όπου θα βρει και θα βοηθήσει μια ομάδα αρουραίων, γιατί εάν δεν το κάνει θα καταστραφεί το σκάφος, θα ανακαλύψει ότι η φίλη που άφησε πίσω δεν θα ξεκινήσει τελικά το ταξίδι και η Hallow θα μείνει μόνη στο διάστημα. Α, ναι, παρέλειψα να αναφέρω ότι πάνω στο διαστημόπλιο η Hallow έκανε μια νέα φίλη, την ύπαρξη της οποίας δεν έμαθε ποτέ. Η μπαλάντα της Hallow Jones θα ολοκληρωθεί στα τεύχη 451 έως 466 του 2000 AD, με την Hallow να περιφέρεται στο διάστημα χωρίς να μπορεί να κάνει τίποτα και τελικά αποφασίζει να καταταχθεί στο στρατό. Come on, it's up this way. What have I got to lose? Όπου θα ζήσει πολλές περιπέτειες, σχεδόν καμία ευχάριστη, αφού αυτές οι περιπέτειες περιλαμβάνουν δολοφονίες αμάχων, σφαγές, γενοκτονίες, απώλειες συντρόφων, Toy, come on! αλλά και μια ερωτική σχέση με έναν διαβόητο στρατηγό, μια αποτυχημένη προσπάθεια απεμπλοκής από το στρατό Jones. Hallow Jones. και το κυριότερο ότι μια πράξη που έκανε η ίδια και τη θεωρούσε καλή έγινε αιτία να διαπραχθεί μια γενοκτονία. Στο τέλος της ιστορίας θα υπάρξει πάυση των εχθροπραξιών και η Hallow θα κλέψει ένα διαστημόπλιο φεύγοντας προς το άγνωστο. Εδώ τελειώνουν οι περιπέτειες της Hallow Jones που θα μπορούσαν να είχαν συνεχιστεί αν δεν είχε τσακωθεί ο Alan Moore με την εκδοτική, χωρίς όμως τότε να είχε αποκλειστεί σε θεωρητικό επίπεδο η συνέχιση της ιστορίας, κάτι το οποίο βέβαια δεν έχει συμβεί μέχρι και σήμερα. Οπότε ας το πάρουμε απόφαση. Δεν θα συμβεί ποτέ. Θα ομολογήσω ότι αυτό είναι ένα κόμικ που δεν με κέρδισε από την αρχή. Το πρώτο μέρος μου φάνηκε κουραστικό και κάπως φλίαρο, σαν να προσπαθούσε ο Moore να δημιουργήσει εντυπώσεις. Επίσης θεωρώ ότι κάποια πράγματα σχετικά με την κοινωνία του The Hoop δεν ήταν τόσο σαφή όσο θα έπρεπε. Παρά το μάλλον χλιαρό ξεκίνημα, το κόμικ βελτιώνεται πάρα πολύ στο δεύτερο μέρος και πραγματικά απογειώνεται στο υπέροχο, εκπληκτικό, αριστουργηματικό τελευταίο που θα έπρεπε να διδάσκεται σε σεμινάρια για το πώς γράφει κανείς πεντασέλιδες σελίδες με σωστή αφηγηματική ροή αλλά και ουσιαστικό μήνυμα. Προσωπικά ξεχωρίζω την ιστορία I'll never forget what's his name από το δεύτερο κομμάτι, αλλά και από το τρίτο δεν ξέρω τι να διαλέξω. Με πολύ βραχία κεφαλή επιλέγω το Petrified Forest που περιέχει την απίστευτη και όμως πικρά αληθινή ατάκα I saw someone get older after they were dead. Κάποιες από τις ιστορίες είναι σαφώς επηρεασμένες από άλλα έργα, για παράδειγμα το κλασικό βιβλίο επιστημονικής φαντασίας Ο αιώνιος πόλεμος του Τζο Χάλντενμαν, αλλά και από το θρυλικό ουδέν νεότερο από το δυτικό μέτωπο του Έριχ Μαρία Ριμάρκ, αναφορές και επιρροές, τις οποίες σε κάθε περίπτωση ο Μουρ τις κάνει δικές του.
Το σχέδιο του Ian Gibson ξεκινάει και αυτό κάπως συμβατικά και χωρίς κάτι ιδιαίτερο, αλλά στη συνέχεια γίνεται όλο και πιο ρεαλιστικό, όλο και πιο σκληρό και πολύ περίτεχνο, καθώς αντανακλά την ψυχική κατάσταση της ηρωίδας, η οποία σταδιακά βυθίζεται στις τύψεις και στην απόγνωση. Ειδικά στο τρίτο μέρος, ο σχεδιαστής αφήνει και τη δική του φαντασία σαφώς πιο ελεύθερη. Πολύ σημαντικό κόμικ. Μιλάει για πολλά πράγματα και είναι φεμινιστικό, αντιεξουσιαστικό και αντιπολεμικό με ένα πραγματικά ουσιαστικό τρόπο. Και δυστυχώς παραμένει ακόμα και σήμερα επίκαιρο. Δυστυχώς, γιατί αυτό αποδεικνύει ότι δεν έχουμε αλλάξει και πολλά πράγματα από την εποχή που αυτή η ιστορία πρωτοδημοσιεύτηκε. Έχουν κυκλοφορήσει αρκετές συγκεντρωτικές εκδόσεις του κόμικ και μάλιστα πρόσφατα κυκλοφόρησε από τη Rebellion και μία που, αν δεν κάνω λάθος, έχει το κόμικ σε έγχρωμη μορφή. Δεν έχει όμως τόση σημασία ποια έκδοση θα βρείτε μπροστά σας, απλά πάρτε το. Ίσως όμως καλύτερα να προτιμήσετε μια ασπρόμαυρη, αφού έτσι εκδόθηκε αρχικά. Εξάλλου, πολλές φορές ο ζόφος φαίνεται πολύ καλύτερα σε ασπρόμαυρο φόντο. Εγώ προσωπικά ενθουσιάστηκα με την παρουσίαση του Λεωνίδιο, καθώς δεν είχα ιδέα για τη συγκεκριμένη δημιουργία του Alan Moore, οπότε καθώς τη διάβαζα, παράγγελνα και την συγκεντρωτική έκδοση σε 3 βιβλία από την Titan Books του 1986. Αναφορικά με το πρώτο βιβλίο, θα συμφωνήσω με τον Λεωνίδιο. Μπορεί εμένα να μην με κούρασε, αλλά σίγουρα και εγώ το βρήκα φλίαρο. Για μένα είναι ξεκάθαρο ότι ο Alan Moore κάνει επίδειξη ικανοτήτων και θέλει να δείξει ότι διαφέρει από τους άλλους συγγραφείς. Δημιουργεί άπειρες νέες λέξεις και προσπαθεί να δημιουργήσει τον κόσμο του με έναν τρόπο που είναι σαν να σου λέει: άμα δεν καταλαβαίνεις τι γίνεται, δεν φταίω εγώ, εσύ δεν το πιάνεις. Κάτι το οποίο χρησιμοποιείται συχνά στη λογοτεχνία ως μέσο για να εξυπηρεθεί η ποιότητα ενός έργου. Από την άλλη, σε πολλά κομμάτια που έχουν άμεση σχέση με την πλοκή γίνονται αρλούμπες. Το τακούνι της Ρόντις πιάνεται σε μια σχάρα και χάνουν το χρονικό περιθώριο για να περάσουν στον επόμενο τομέα. Hoi, wait, don't seal off. Αν είναι δυνατόν. Τώρα πραγματικά αυτός είναι ο τρόπος να αλλάξουν οι καταστάσεις από έναν σοβαρό συγγραφέα. Αλλά αυτό δεν με ενόχλησε τόσο πολύ όσο το γεγονός ότι πουθενά δεν έχει αναφερθεί στο κείμενο ότι φοράει ψιλοτάκουνα. Και το ακόμα χειρότερο, σε όλα τα σκίτσα από την αρχή της ιστορίας δεν φαίνεται να έχουν υπότιτλοι στα τακούνι που θα μπορούσε να πιαστεί στη σχάρα. Ακόμη και στο πάνελ που το σπάει. Επίσης, πάλι με τη Ρόντις, όταν βγαίνουν για πρώτη φορά στην επιφάνεια για να περάσουν με διαφορετικό τρόπο στον άλλο τομέα, γίνεται ολόκληρη διαδικασία γιατί φοβάται να βγει σε ανοιχτό χώρο. Έχει φοβία. Όταν όμως το τελευταίο κεφάλαιο του πρώτου βιβλίου βγαίνουν έξω στο νυχτερινό Μανχάταν, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά, η ιστορία έχει ενδιαφέρον και σε κάνει να θέλεις να διαβάσεις και το επόμενο. Όχι όμως με αγωνία. Εγώ τελείωσα το πρώτο βιβλίο και δεν γεγόμουν να πιάσω κατευθείαν το επόμενο, το οποίο βρισκόταν ακριβώς από κάτω από εκεί που άφησα το πρώτο στο κομμωδίνο μου. Ευτυχώς που τα σχόλιά μου για το πρώτο βιβλίο τα είχα σημειώσει στο κινητό μου πριν ξεκινήσω να διαβάζω το δεύτερο, γιατί πραγματικά θα αισθανόμουν ότι είμαι προκατηλημένος. Στην εισαγωγή του δεύτερου, ο Alan Moore σημειώνει με έξυπνο τρόπο ότι η γλώσσα που χρησιμοποιεί η Χάλο σε αυτό το βιβλίο είναι πιο εξευγενισμένη και κατανοητή γιατί βρίσκεται εκτός του Hoop και δεν χρησιμοποιεί την διάλεκτο κίνησης της περιοχής. Φυσικά δεν παραδέχεται ότι οι διάλογοι ήταν σχετικά προβληματικοί στην ανάγνωση του κόμικ. Επίσης, λες και το ήξερα, αναφέρει απ' έξω ότι οι αναγνώστες δεν κατάλαβαν κάποια πράγματα αυτού του κόσμου, οπότε εδώ τα πράγματα θα είναι λίγο πιο στρωτά. Οι δύο λοιπόν αυτές αλλαγές έκαναν τεράστια διαφορά. Το δεύτερο βιβλίο είναι πολύ πιο ενδιαφέρον και ολοκληρώνοντάς το κατέληξα σε ένα όμορφο γλυκόπικρο συναίσθημα, σκεπτόμενος ωραίος ο Alan Moore. Αναμενόμενα θα συμφωνήσω και πάλι με τον Λεωνίδιο, αυτό που ξεχωρίζει σε αυτό το βιβλίο είναι η ιστορία του τι στο What's His Name, η οποία εκτός ότι είναι εξαιρετική, μου έκανε άμεσα ένα κλικ στο μυαλό και σκέφτηκα ότι πολύ πιθανόν αυτή η ιστορία να αποτέλεσε την σπίθα που δημιούργησε την ανάγκη στον Στραντζίνσκι να γράψει το Midnight Nation. Ξεκινώντας το τρίτο βιβλίο, αναγνωρίζω και πάλι τον λογοτέχνη Alan Moore που ξεχνάει το μέσο που χρησιμοποιεί και διαβάζω μια ιστορία που δεν έχει καθόλου διαλόγους παρά μόνο περιγραφές. Αυτό φυσικά δεν σημαίνει ότι δεν ήταν ωραία η ιστορία. Ο Ian Gibson από την άλλη φαίνεται να ρίχνει πολύ περισσότερη δουλειά στο σχέδιο, το οποίο πλέον φαίνεται να είναι ακόμα πιο αντάξιο του κειμένου. Για τρίτη φορά θα συμφωνήσω με τον Λεωνίδιο ότι η εξέλιξη της ιστορίας είναι ξεκάθαρα για μένα επηρεασμένη από το The Forever War του Joe Haldeman. Αν κάποιοι από εσάς έχετε διαβάσει και άλλες αναρτήσεις μου ή βίντεο μου, θα γνωρίζετε ίσως ότι όχι μόνο δέχομαι και απολαμβάνω τη δημιουργία ιστοριών εμπνευσμένες από άλλες, αλλά θεωρώ ότι αυτό θα είναι πάντα αναμενόμενο και φυσιολογικό. Η ουσία είναι πώς αποδίδει και εξελίσσει ο κάθε δημιουργός την ίδια αρχική ιδέα. Αυτό όμως που δεν δέχομαι είναι όταν ένας λιγότερο επιφανής δημιουργός κατηγορείται για αντιγραφή, ενώ ένας εδραιωμένος στολίζεται με δάφνες δημιουργικής έμπνευσης. Τελικά θα πρέπει να ντρέπομαι που δεν ήξερα αυτό το έργο του Alan Moore. Αφού δεν το είπε κανένας άλλος στο φόρουμ, θα το πω από μόνος μου. Ναι, θα έπρεπε να ντρέπομαι. Είναι μια εξαιρετική δουλειά ανάμεσα σε πολλές άλλες του Alan Moore, η οποία ήταν τρομερά του γούστου μου από άποψη κόσμου, σκηνικού και υπόθεσης. Τα θέματα με τα οποία καταπιάνεται είναι σημαντικά και πάντα επίκαιρα. Δεν νομίζω ότι θα υπάρξει κάποιος ο οποίος θα κουραστεί ή θα απογοητευτεί από την ανάγνωση της συγκεκριμένης ιστορίας.
Για μένα, από εδώ και πέρα, αυτό είναι ένα πολύ πιο σημαντικό έργο του Alan Moore σε σχέση με άλλα πολύ περισσότερο γνωστά του. Η Kabuki συμπληρώνει. Το The Ballad of Halo Jones είναι ένα από τα κόμιξ που αγαπώ, αλλά ταυτόχρονα και ένα από τα κόμιξ του Moore που έχουν διάφορα προβληματάκια που πολύ εύστοχα επισημαίνουν ο Λεωνίδιο και ο The of Gog. Ειλικρινά και εμένα με κούρασε αρκετά η γλώσσα και η κάπως χαοτική παρουσίαση του κόσμου στο πρώτο μέρος. Ξεπερνιέται όμως εύκολα με το που εξοικειώνεται κάποιος με την όλη φάση. Έχει πολύ έξυπνες ιδέες που αποζημιώνουν και στη συνέχεια που απλοποιείται και ο λόγος γίνεται υπέροχο. Κοινώς, μην τον καταλήψετε όσοι δυσκολευτείτε στην αρχή, θα ανταμυφθείτε στη συνέχεια. Τέλος, ο Κότσος σημειώνει. Εγώ διάβασα την έγχρωμη έκδοση της Halo Jones και την καταευχαριστήθηκα. Το πρώτο βιβλίο είναι όντως το πιο αδύναμο από τα τρία, αλλά δεν δυσκολεύτηκα να το παρακολουθήσω. Απλά αποφάσισα ότι μερικά πράγματα δεν θα εξηγηθούν ή ότι και να μην καταλάβω κάποια technicalities του κόσμου αυτού δεν έγινε και κάτι. Πρακτικά είναι το setup για να φτάσει η Halo Jones στο σημείο να θέλει να αποδράσει από το Hoop. Το δεύτερο βιβλίο είναι για εμένα το καλύτερο της σειράς, γιατί έχει μια υπόθεση που ισορροπεί καλά ανάμεσα στο σοβαρό και στο πιο ανάλαφρο της πραγματικότητας της Halo σε ένα κρουαζιερόπλοιο όπου σερβίρει μερικούς ζάμπλουτους. Επίσης, η ιστορία με το Cliff είναι αρκετά συγκινητική και δείχνει για άλλη μια φορά ότι η ηρωίδα δεν είναι κάτι το ξεχωριστό. Της περνάει αδιάφορο, όπως και στους υπόλοιπους συνεπιβαίνοντες του διαστημοπλοίου, την ίδια στιγμή όμως που διατείνονται μαζί με την συγκάτοικό της για το πόσο νοιάζονται για τους άλλους. Σκληρό, αλλά ρεαλιστικό. Το τρίτο βιβλίο έχει για εμένα την πιο δυνατή ιστορία ολόκληρης της σειράς και γενικά μια ιστορία που θεωρώ ότι είναι από τις πιο δυνατές που έχω διαβάσει σε κόμικ. Είναι αυτή που μνημονεύει και ο Λεωνίδιο, όπου δείχνει ότι υπάρχουν περιπτώσεις που κάτι μεγαλώνει ηλικιακά ακόμη και μετά το θάνατό του, αν χρειαστεί. Το τρίτο βιβλίο, αν και με κούρασε λίγο σε κάποια σημεία για να είμαι ειλικρινής, είναι μια πολύ δυνατή αντιπολεμική ιστορία. Οι θεματικές συνολικά της ιστορίας παραμένουν ακόμα και σήμερα επίκαιρες, από τις πιο ανάλαφρες, για παράδειγμα οι συμμορίες που κρίνουν το στυλ και την εμφάνιση, μέχρι τις πιο σοβαρές, όπως η διαχείριση της ανεργίας με κουπόνια και επιδόματα, η μετανάστευση, η θρησκεία και ο πόλεμος. Γενικά, θα έλεγα, το The Ballad of Halo Jones είναι εισάξιο με τις πιο γνωστές δουλειές του Alan Moore και φυσικά το προτείνω για ανάγνωση.